Βγήκε που λέτε πριν από λίγες μέρες ένας πανεπιστημιακός εδώ στο Sky, ο καθηγητής Αρής, και χρησιμοποίησε έναν όρο που πολύ μετάραξε. Εθνική απονεύρωση. Κάποιοι, είπε ο καθηγητής, προσπαθούν να μας απονευρώσουν για να πονέσουμε λιγότερο όταν χάσουμε το δόντι μας. Εθνική απονεύρωση λοιπόν, εξυγχρονισμένοι μου Έλληνες. Αυτό μας περιμένει. Και πώς θα γίνει αυτή η απονεύρωση και από ποιους θα γίνει? Από ανθρώπους που νομίζουν ότι η χώρα μας είναι μια ευρωπαϊκή εταιρεία, αγνοώντας την αιματηρή ιστορία της. Από πληρωμένους κονδυλοφόρους θα γίνει, που προσπαθούν να μας κομπλάρουν ότι δεν είμαστε και τόσο πολύ Ευρωπαίοι. Και εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση για να πω κάτι σχετικά με τους Ευρωπαίους. Ποια ευρωπαϊκή χώρα θα δεχόταν παραβιάσεις στον εθνικό εναέριο χώρο της και θα καθόταν να το συζητήσει? Μην το σκέφτεστε καμία. Να το έκανες αυτό στους Άγγλους, θα σου είχαν πετάξει τα μάτια έξω. Για τους Γερμανούς και άλλα δεν το συζητάω, μακριά από εμάς και όπου θέλει εσύ είναι. Διότι οι Ευρωπαίοι είναι Ευρωπαίοι μέχρι να τους πειράξεις. Μόλις όμως τους πειράξεις γίνονται ηθαγενείς, δηλαδή κάτι προς το παππούα τους. Εθνική απονεύρωση λοιπόν. Και ευθύνη έχει και η αριστερά, δεν το συζητάω, που άφησε τις εθνικές υποθέσεις στα χέρια 5 κουλών, οι οποίοι δήλωσαν επαγγελματίες εθνικόφρονες. Άρα, αφού ο κουλός ήταν εθνικόφρον, ο αριστερός έπρεπε να μην είναι. Και αν η δεξιά με τις εξαλλοσύνες της και με τις υπερβολές της έκανε ύποπτη και αποθητική κάθε προβολή της εθνικής μας ιδιαιτερότητας και ταυτότητας, η αριστερά τράβηξε στο άλλο άκρο. Μηδένισε τη σημασία της εθνικής μας συνείδησης. Βλέπω και τι γίνεται και στην Αμερική, που η εποχή στις εκλογές έφτασε πάνω από το 50%. Δηλαδή σε λίγα χρόνια δεν θα χρειάζονται καν εκλογές. Δηλαδή, αφού γίνεται στην Αμερική αυτό το πράγμα που να είναι και μας έρχεται και σε εμάς. Εμείς όμως δεν είμαστε η πανσπερμία της Αμερικής. Εμείς έχουμε τη μεγαλύτερη συνοχή από οποιαδήποτε άλλη χώρα στην Ευρώπη. Και πάνω από εθνική ταυτότητα και φιλετική ομοιογένεια έχουμε και πολιτιστική πρόταση. Διότι αυτό δεν ξεχνιέται. Και διότι οι Έλληνες ήταν οι πρώτοι που κόμισαν μια πρόταση ζωής στον κόσμο. Και ακόμα το διατηρούμε μέσα μας στο βίτσιο. Και ακόμα, είτε συνειδητά είτε και ανεπίγνωστα, νοηματοδοτούμε τον κόσμο, την ιστορία και τον πολιτισμό. Και ας λένε ότι θέλουν. Άντε τώρα με πια σκούλα, μάρα και πω και περισσότερα.